αν πάτε στο Φέδωνα, στο υποκεφάλαιο 58 και διαβάσετε πώς περιγράφει τη γη ο Σωκράτης στο Σημεία, είναι σίγουρο ότι τα ερωτηματικά σας δεν θα στραφούν προς την Ονοήτο, αλλά προς τα σχολιά μας και τα πανεπιστήμια μας που μας μάθαιναν αρχαία και φυσικομαθηματικά, χωρίς να αναφερθούν σε αυτές τις συγκλονιστικές αποκαλύψεις των αρχαίων μας σοφών. Λέγει λοιπόν στο υποκεφάλαιο 58 ο Σωκράτης στο Σημείο. Τη σύσταση όμως της γης, όποια έχω πιστεί ότι είναι αυτή, και τους τόπους αυτής, τίποτα δεν με εμποδίζει να σου λέω. Έχω λοιπόν πιστεί, είπε ο Σωκράτης, ότι πρώτον μεν, αν βρίσκεται στο μέσο του κόσμου η γη και είναι σφαιρική, δεν έχει ανάγκη κατά τη γνώμη μου ούτε αέρα για να μην πέσει, ούτε κάποιας άλλης τέτοιας υποστήριξης. Αλλά είναι αρκετές να συγκρατούν αυτοί η ομοιογένεια του ουρανού αυτού προς εαυτόν σε όλα τα μέρη και η ισορροπία αυτής της ίδιας της γης. Γιατί κάθε πράγμα σε ισορροπία, σε ένα περιβάλλον ομοιογενές εξίσου σε ισορροπία, δεν είναι δυνατόν να κλείνει προς καμιά πλευρά και θα μένει ακίνητο. Εδώ ο μεταφραστής αναγκάζεται να κάνει σχόλιο γράφοντας τη μικρή του παραπομπή. Εντάφθα δύναται της να διείδει τα πρώτα ίχνη του νόμου της βαρύτητος, τον οποίον στους νεωτόρους χρόνους ανέπτυξε ο Νεύτων. Τη θεωρίαν ταύτην διατύπωσε ο Αναξίμανδρος. Θα πρέπει ίσως να πούμε εδώ κάτι και για τον φιλόσοφο Αναξίμανδρο, από τις Κλαζομενές, ο οποίος κατηγορήθη από τους Αθηναίους για ασέβεια. Την κατηγορία του οι Αθηναίοι τη στήριξαν των περί ουρανίων σωμάτων διδασκαλία του. Έβγαζε στη φόρα φαίνεται μυστικά του Ιερατείου, προφανώς όπως και ο Σωκράτης, όπως και ο Σκύλος. Και όπως ξέρετε κανείς δεν καλοπέρασε. Η μετάφραση έχει γίνει από τον κύριο Αραπόπουλο, οι εκδόσεις είναι Πάπυρος. Ο κύριος Αραπόπουλος, καλός φιλόλογος από ό,τι φαίνεται από τη μετάφρασή του, αδυνατεί να δει την έκταση της συγκλονιστικής αποκάλυψης του Σωκράτους επειδή δεν είναι φυσικός. Γιατί εδώ δεν έχουμε ίχνη του νόμου της βαρύτητος, αλλά πλήρη περιγραφή του νόμου, μάλιστα σε επίπεδα που μόλις τώρα αρχίζει να ερευνάει η φυσικομαθηματική επιστήμη. Γιατί παρακάτω ο Σωκράτης μιλά στην ουσία για την ένταση του βαρυτικού πεδίου της γης, κάτι που μόλις πρόσφατα μπορέσαμε να ελέγξουμε, μια που όπως ξέρετε οι επίσημες ανακοινώσεις για διαστημικές επιτυχίες που προϋπέθεταν το σπάσιμο, με επιτραπή έκφραση, του γήινου βαρυτικού πεδίου έγιναν μόλις γύρω στο 60 με τη γνωστή πτήση του Σπούτνικ, του σοβιετικού τότε δορυφόρου. Το βαρυτικό πεδίο της γης εννοεί λοιπόν ο Σωκράτης όταν λέγει ότι κατοικούμε στα βαθαία μέρη της γης. Αυτά τα λόγια για ένα μη φυσικό φαίνονται αγκαταλαβίστικα, αλλά το παράδειγμα που χρησιμοποιεί ο Σωκράτης συνεχίζοντας το λόγο του το κάνει αυτό το προηγούμενο πασιφανές. Λέγει, καθώς ένας άνθρωπος δια κάποια βραδύτητα και αδυναμία, βραδύτητα, βαρύτητα, εδώ μεταφραστής έτσι το μεταφράζει, βραδύτητα, βαρύτητα, και το μεταφράζει έτσι και χρησιμοποιεί αυτές τις δύο έννοιες όχι επειδή έτσι του ήρθε, αλλά επειδή πράγματι περιέχονται και οι δύο έννοιες στο αρχαίο κείμενο, που είναι διαδέ βραδύτητάτε και ασθενείαν. Το ότι το επικρατέστερο είναι η βαρύτητα επειδή συνδυάζεται με την αδυναμία είναι προφανές. Στη σελήνη οι άνθρωποι σχεδόν πετάνε, όπως ξέρετε, γίνονται δυνατοί. Συνεχίζουμε. Εξαιτίας κάποιας βραδύτητας και αδυναμίας λοιπόν ένας άνθρωπος δεν θα ήθελε να έλθει ποτέ στην επιφάνεια της θαλάσσης, δηλαδή στην επιφάνεια της θαλάσσης του βαρυτικού πεδίου της γης, ποιητική αδίατο της θαλάσσης, όπου αυτή τη στιγμή κινούνται οι δορυφόροι μας, πλέοντας πάνω στο βαρυτικό πεδίο. Πρώτος δορυφόρος της νέας ιστορίας της τεχνολογίας, όπως είπαμε και πριν, ήταν ο ρωσικός Σπούτνικ, και αυτό μόλις το 1957. Συνεχίζει όμως ο Σωκράτης στο υποκεφάλαιο 59 που έχει τίτλο
περιγραφή της γης, γενική άποψης, και λέει τα εξής. Είδε λοιπόν, είπε ο Σωκράτης, αγαπητέ μου σημεία, ότι πρώτα μεν αυτή η γη, εάν κάποιος την έβλεπε από ψηλά, είναι όμοια με τα μπαλόνια που αποτελούνται από 12 κομμάτια δέρματος, με διάφορα χρώματα, των οποίων και τα εδώ χρώματα είναι σαν δείγματα και τα οποία μεταχειρίζονται οι ζωγράφοι. Εκεί επάνω όλη η γη είναι σκεπασμένη από αυτά τα χρώματα και ακόμα πολύ λαμπρότερη και καθαρότερη από ό,τι είναι αυτά εδώ. Γιατί ένα μέρος αυτής είναι πορφυρούν και αξιοθαύμαστο κατά την ωραιότητα, άλλο χρυσοειδές, όσο δε μέρος της γης είναι λευκό, είναι λευκότερο γύψου ή χιόνος. Και η άλλη γη έχει τα άλλα χρώματα, τα ίδια και ακόμα πιο πολλά και ωραιότερα από όσα εμείς έχουμε δει. Ακόμα και αυτά τα βαθιά μέρη της, που είναι γεμάτα από αέρα και νερό, έχουν επίσης τα δικά τους χρώματα, τα οποία λάμπουν μεταξύ της ποικιλίας των άλλων χρωμάτων, ώστε η γη παρουσιάζει την όψη μιας συνεχούς πολυχρωμίας. Εδώ ο Σωκράτης μιλά για κάτι εκπληκτικό, για το οποίο αυτή τη στιγμή γίνονται πειράματα αντιβαρύτητας. Μιλάει για το ιερό δωδεκάεδρο που περιβάλλει τη γη. Είναι το δωδεκάεδρο του Anti-Gravity Grid, του αντιβαρυτικού δικτύου, για το οποίο όμως να μας επιτρέψετε να μιλήσουμε πολύ λακωνικά σήμερα. Σε μια προσεχή μας εκπομπή θα πούμε πολύ περισσότερα. Όπως και να έχει, αναφορές πολλές λοιπόν για το δωδεκάεδρο δίκτυο με τους κόμβους αντιβαρύτητας που περιβάλλει τη γη έχει ο παγκόσμια γνωστός ερευνητής David Hatcher Childress, ο οποίος στο βιβλίο «Αντιβαρύτητα και το κοσμικό δίκτυο» φιλοξενεί εργασίες πολλών επιστημόνων. Ο ίδιος απλώς έχει κάνει την έκδοση. Για το δωδεκάεδρο όμως, όπως είπαμε, θα μιλήσουμε και σε προσεχές μας εκπομπές. Πολλά χρώματα, τα πολλά χρώματα, η εξήγηση είναι η εξής. Ότι και με το απλό γυμνό μάτι ένας άνθρωπος βλέπει τη γη από το διάστημα με πολλά χρώματα. Ωστόσο, με ένα μάτι ειδικευμένο στο να αναλύει αυτό που λένε οι εσωτεριστές άβρα ενός ζωντανού όντος, όπως είναι η γη, τα χρώματα γίνονται ονειρικά. Έτσι ονειρικά μπορείς να δεις και τα χρώματα μέσα στην οθόνη ενός κομπιούτερ όταν η γήινη σφαίρα αναλυθεί φασματικά. Πράγμα που κάνουμε σήμερα για πολλούς πλανήτες σε διάφορα αστρικά συστήματα, μια που υπάρχει η σωστή υπόθεση ότι αν κάποιος πλανήτης έχει ζωή, το φάσμα του θα είναι διαφορετικό από ένα πλανήτη που είναι έρημος. Για τέτοιες προσπάθειες μας μιλάει και ο Φρεντ Χόιλ που αναφέραμε ήδη πριν και σε προηγούμενες μας εκπομπές. Όμως αυτό που έχει δει ή γνωρίσει ο Σωκράτης προηγείται κατά πολύ της δικής μας φασματογραφικής τεχνολογίας. Γι' αυτό λοιπόν ας είμαστε πιο σεμνοί μπροστά στους αρχαίους μας προγόνους και στα ιερά τους μυστήρια και τη θρησκεία τους. Και να ήταν μόνο αυτό που ο Σωκράτης λέει, ας πάμε στον Εμπεδοκλή. Και αυτός κάνει μια συγκλονιστική περιγραφή της σελήνης και της τροχιάς της γύρω από τη γη. Λέγει, η σελήνη σε κυκλική τροχιά γύρω από τη γη κινείται με αλότριο φως. Και στο αρχαίο κείμενο είναι αλότριο φως επίσης. Ήξερε καλά λοιπόν ο Εμπεδοκλής ότι η σελήνη κινείται κυκλικά και ότι είναι σώμα ετερόφωτο. Και συνεχίζει. Η σελήνη περιστρέφεται όπως ο άξονας άρματος. Και είναι αλήθεια, ακριβώς έτσι περιστρέφεται γύρω από τον εαυτό της η σελήνη. Γι' αυτό βλέπουμε τη μία μόνο της όψη. Το αρχαίο κείμενο είναι «Άρματος ως περιχνή ελίσσεται». Και παρακάτω συνεχίζει. Η δε γη τη νύχτα θέτει ενάντια στεκομένη στο φως του ηλίου. Λέει και άλλα πολλά εκπληκτικά ο Εμπεδοκλής, αλλά όπως είπαμε θα αναφερθούμε σε μια προσεχή μας εκπομπή. Λέει πράγματα για την ανακύκλωση του σύμπαντος, κάτι με το οποίο και οι Στοικοί καταπιάστηκαν, ιδιαίτερα ο Εύδημος, και που έγινε γνωστή σαν θεωρία του Νίτσε. Να δούμε τι θα πούν οι νεότεροι φιλόσοφοι που να μην έχουν πει και οι αρχαίοι.